Όταν ξεκινήσαμε το κίνημα των ανεξάρτητων Ελλήνων μέσα από το διαδίκτυο, οι πρώτοι που ανταποκρίθηκαν σε αυτό το κάλεσμα στο να ενωθούν οι Έλληνες ήταν οι πατρινιές και οι πατρινοί. Και ευχαριστώ ιδιαίτερα. Και σήμερα κάποιοι εξ αυτών, όπως ο Γιώργος Λουταβρής είναι βουλευτής των ανεξάρτητων Ελλήνων στη Βουλή των Ελλήνων, πολιτευτές μας οι υπόλοιποι, μέλη της Συντονιστικής Επιτροπής, αλλά και πολλοί από εσάς που είστε σήμερα εδώ. Και κάποιοι όμως που δεν είναι μαζί μας. Είναι ίσως μικρή η αίθουσα αυτή για να κάνουμε το προσυνέδριο της Πάτρας, το προσυνέδριο της Αχαΐας. Είναι μικρή η αίθουσα αυτή γιατί επιλέξαμε να είναι μικρή. Γιατί αυτό το οποίο από εδώ και πέρα καλούμε όλους να κάνουμε είναι να ξεχυθούμε στους δρόμους και να καλέσουμε όλους τους πολίτες αυτής της χώρας να ξεσηκωθούν. Μας θυμάμαι την παρουσία του ο Δήμαρχος του Μεσολογγίου και θα έπρεπε να είναι και άλλοι δήμαρχοι εδώ. Θα έπρεπε να καταλάβουν ότι η τοπική αυτοδιοίκηση δεν ανήκει στα κόμματα. Και αυτό είναι το μήνυμα που θέλουμε να περάσουμε σήμερα από εδώ από την Πάτρα. Για την τοπική αυτοδιοίκηση οι πολίτες επιλέγουν τους καλύτερους και τους εντιμότερους. Δεν επιλέγουν τους κομματικούς εγκαθέτους. Αντιμετωπίσαμε τόσα χρόνια φαινόμενα διαφθοράς, φαινόμενα που οδήγησαν σε ερήμωση πόλης της Ελλάδος γιατί δεν επιλέγησαν οι καλύτεροι για την τοπική αυτοδιοίκηση αλλά οι αρεστοί στα κόμματα. Με αποτέλεσμα η μάχη που δίνεται για τις αυτοδιοικητικές εκλογές να μετατρέπεται σε μια πολιτική μάχη. Διαχωρίζαμε το χάρτη σε μπλε, κόκκινο και πράσινο χωρίς να βλέπουμε ποιοι είναι οι κατάλληλοι να διαχειριστούν την πόλη, τον νομό ή την περιφέρεια. Εμείς από εδώ από την Πάτρα στέλνουμε το μήνυμα ότι οι ανεξάρτητοι Έλληνες θα στηρίξουμε τους καλύτερους και τους εντιμότερους σε όλη τη χώρα. Βρισκόμαστε εδώ στο προσυνέδριό μας προκειμένου να ξεκινήσουμε ένα καινούριο αγώνα από την επόμενη μέρα του συνεδρίου. Με ένα κίνημα το οποίο θα έχει δομές δημοκρατικές. Θα φέρει θεσμούς της άμεσης δημοκρατίας, ώστε να μην παίρνουν εντολές οι πολίτες από τα κόμματα, αλλά οι πολίτες να δίνουν εντολές στο κίνημα και στην κοινοβουλευτική ομάδα. Να θεσπίσουμε αρχές όπως οι λαϊκές συνελεύσεις σε κάθε δήμο, σε κάθε κοινότητα, σε κάθε κομμόπολη, σε κάθε νομό, σε κάθε περιφέρεια. Εχθές το βράδυ περάσαμε από την Κάτω Αχαγιά προκειμένου στα πλαίσια του προσυνεδρίου να χαιρετήσουμε τον κόσμο όπως κάναμε στην Τρίπολη, όπως κάναμε στην Αμαλιάδα, όπως κάναμε στο νομό της Ηλίας στην αρχαία Ολυμπία, όπως κάναμε στον Πύργο. Και θέλω να σας πω ότι εχθές το βράδυ έγινε μια λαϊκή συνέλευση στην Κάτω Αχαγιά, όπου παριστάθησαν πολίτες από όλους τους πολιτικούς χώρους του χθες. Και αυτό είναι το μήνυμα που πρέπει να περάσουμε. Το μήνυμα της ενότητας των πολιτών απέναντι στην ξένη κατοχή των μνημονίων και των συνεδριών της Ιταλίας. Την επόμενη μέρα του συνεδρίου όλες οι δομές του κινήματος θα είναι εκλεγμένες. Από τον πρόεδρο, εάν υπάρχει πρόεδρος, από την Εκτελεστική Επιτροπή, αν υπάρχει τέτοια, από το Εθνικό Συμβούλιο, από τις τοπικές και συντονιστικές επιτροπές, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να αντιμετωπίσουμε την ξένη χούντα και την κατοχή που έχει επιβληθεί στην πατρίδα μας. Μόνο έτσι μπορούμε να καλέσουμε όλα τα κινήματα για να πλαισιώσουμε ένα μεγάλο δημοκρατικό και πατριωτικό τόξο που θα ανατρέψει τη σημερινή συγκυβέρνηση, που θα διώξει από τα Υπουργεία τους εγκαθέτους των δανειστών και των τραπεζιτών, που θα εμπνεύσει τον ελληνικό λαό. Κακά τα ψέματα. Ο ελληνικός λαός δεν πιστεύει σε κόμματα. Ο ελληνικός λαός έχει απομακρυνθεί από την πολιτική, γιατί έτσι επέλεξαν κάποιοι να το κάνουν. Η διαφθορά,
ο στενός κομματισμός, η αδικία απέναντι σε νέους ανθρώπους οδήγησαν τους πολίτες μακριά από την πολιτική, με αποτέλεσμα κουμάντο στην πολιτική να κάνουν οι διεφθαρμένοι, οι διαφημιστές, οι τραπεζίτες, οι δημοσκόποι και οι δημοκόποι. Εάν πρέπει να δημιουργήσουμε αυτό το κίνημα, το δημοκρατικό, το πατριωτικό, είναι για να ξαναπάρουμε την εμπιστοσύνη του ελληνικού λαού. Είναι για να χτίσουμε το νέο εθνικό απελευθερωτικό μέτωπο που θα διώξει αυτούς που καταδυναστούν την χώρα. Που θα ακυρώσει τις πολιτικές αυτές που πλέον δεν δημιουργούν μόνο οικονομικά θύματα, αλλά και ανθρώπινα θύματα. Εχθές τα παιδιά που φύγανε στη Λάρισα φύγαν γιατί κάποιοι επέλεξαν την πολιτική της εξαθλίωσης των Ελλήνων. Είναι ηθική αυτουργή απέναντι στους θανάτους και σε αυτούς και στους 3.500 αυτοκτονηθέντες τον τελευταίο καιρό στην πατρίδα μας. Είναι ηθική αυτουργή οι κυβερνώντες. Είναι ηθική αυτουργή απέναντι στο χαμόγελο που χάθηκε από τα παιδιά της γειτονιές. Είναι ηθική αυτουργή σε εκείνους που φύγαν μετανάστες έξω από την πατρίδα μας προκειμένου να βρουν ένα καλύτερο αύριο. Και αυτούς τους ηθικούς αυτουργούς θα τους δικάσει ο ελληνικός λαός με δημοκρατικές διαδικασίες και με εκλογές. Δεν πρόκειται για πολιτική επιλογή ανάμεσα στο μνημόνιο ή στο μη μνημόνιο. Πρόκειται για απόφαση εάν η πατρίδα μας θα συνεχίσει να ζει ελεύθερη, εάν θα έχουμε εθνικά κυρίαρχη πολιτική ή εάν θα λειτουργούμε ως λαός, ως έθνος, ως γένος υποκατοχήν. Η ενεργοποίηση του άρθρου 120 του Συντάγματος είναι πλέον πασιφανής, είναι επιβεβλημένη. Οι Έλληνες, οι Ελληνίδες και οι Έλληνες θα πρέπει να προασπίσουμε το Σύνταγμα της χώρας και το Σύνταγμα επαφίεται στον πατριωτισμό των Ελλήνων. Είναι ευθύνη όλων μας η αποκατάσταση του Συντάγματος. Σήμερα δεν υπάρχει δημοκρατία. Σήμερα βλέπουμε ότι από μια μεριά η Βουλή έχει καταργηθεί. Δεν περνάνε νόμοι πια στη Βουλή. Έρχονται πράξεις νομοθετικού περιεχομένου, οι οποίες επικυρώνουν τις υπουργικές αποφάσεις που λαμβάνονται 40 μέρες πριν έρθουν στο Κοινοβούλιο. Η κυβέρνηση φέρνει τροπολογίες με τις οποίες νομοθετεί παράνομα σε διεθνείς συμβάσεις. Οι υπουργοί, οι διορισμένοι υπουργοί, οι υπάλληλοι των τραπεζών δεν απαντάνε σε κοινοβουλευτικό έλεγχο των βουλευτών. Το Κοινοβούλιο έχει καταργηθεί. Σιγά σιγά με νομοθετήματα προχωρούν στην παράδοση του ελληνικού λαού της ιδιωτικής και της δημόσιας περιουσίας στις τράπεζες και στις πρακτικές εταιρείες. Και αυτό αφορά όλους μας. Όταν με ρώτησαν εχθές την κατοχαγιά τους, απάντησα με αυτό το οποίο περιέγραφε ο Μπρέχτ και το οποίο πρέπει να το καταλάβουμε όλοι μας. Σε κάποια στιγμή έγραψε ότι προχθές ήταν να πάρουν το γείτονά μου που ήταν Εβραίος. Δεν φώναξα, δεν με ένοιαζε, γιατί δεν ήμουν Εβραίος. Εχθές ήρθαν να πάρουν το γείτονά μου που ήταν κομμουνιστής. Δεν αντιστάθηκα, δεν φώναξα γιατί δεν ήμουν κομμουνιστής. Σήμερα ήρθαν να πάρουν εμένα, όμως δεν υπάρχει κανείς για να φωνάξει. Αυτή είναι η κατάσταση. Μας αφορά όλους η συνέχιση αυτής της πολιτικής. Αφορά πρώτα απ' όλα τις οικογένειές μας. Γιατί η κρίση έχει μεταμορφωθεί σε μια ανθρωπιστική κρίση. Βλέπουμε ότι στόχος πρώτος είναι η ιδιωτική περιουσία. Είναι ξεκάθαρο πια ότι ό,τι οικονομική κατάσταση και αν βρισκόταν κανείς, είτε είναι εργαζόμενος, είτε είναι άνεργος, είτε είναι συνταξιούχος, είτε είναι μικρομεσαίος επαγγελματίας, είτε είναι ελεύθερος επαγγελματίας, είτε είναι στρατιωτικός, αστυνομικός, δημόσιος ή ιδιωτικός υπάλληλος, είναι αδύνατον να ανταποκριθεί στα συνεχή χαράτσια που μπαίνουν και στις μειώσεις των μισθών και των συντάξεων. Εκείνος ο οποίος κατέχει ένα χωράφι ή ένα κεραμίδι που λέγανε οι παλιότεροι, δεν μπορεί να πληρώσει το φόρο του.
Από την επόμενη μέρα, σύντομα, θα έρθουν οι πρακτικές εταιρείες οι οποίες θα αναλάβουν την εισπράξη των φόρων. Και με ποιο δίκαιο? Με το αγγλικό δίκαιο. Όλα τα δάνεια, τα στεγαστικά και τα καταναλωτικά που δίνανε οι τραπεζίτες άφθονα τα προηγούμενα χρόνια έχουν μετατραπεί σε εγγυήσεις που έχουν σταλεί στον EFSF. Και οι απόφασεις θα παίρνουν τα δικαστήρια του Δουκάτου του Λουξεμβούργου. Οι ίδιες τις πρακτικές εταιρείες που θα αναλάβουν την εισπράξη αναλαμβάνουν και τους φόρους. Γι' αυτό κλείσαν τις ΔΟΗ σε όλη την Ελλάδα. Προκειμένου οι πρακτικές αυτές εταιρείες να έρθουν και να δημεύσουν τις περιουσίες των Ελλήνων. Τους απαντάμε από εδώ από την Πάτρα. Σ' όποιο σπίτι και να πάτε, σ' όποια οικογένεια και να πάτε, θα έρχεται να αντιμετωπίσετε το σύνολο του ελληνικού λαού. Και με το δικό μας σπίτι και η δική μας οικογένεια. Θα μας βρείτε όλους εκεί. Θα βρείτε εκεί εκείνους που μέχρι χθες πιστέψανε στον Κωνσταντίνο Καραμανλή και στην Ευρώπη των εθνών κρατών. Σε εκείνους που πιστέψανε στον Ανδρέα Πανδρέου που έλεγε η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες. Πιστέψανε στο Δημοκρατικό Κέντρο. Θα είμαστε εκεί. Ακόμα και εκείνοι που πιστέψανε στην πατριωτική αριστερά. Θα είμαστε εκεί όλες οι Ελληνίδες και οι Έλληνες δημοκράτες. Ενωμένοι. Η επίθεση στις οικογένειες γίνεται ακόμα και με τα απλά πράγματα. Με το κλείσιμο των ΤΕΗ. Προσπαθούν να δημιουργήσουν με το πρόγραμμα Αθηνά ουσιαστικά τη φυγή της νεολαίας μας. Εδώ στην Πάτρα μαθαίνω ότι κλείνουν το ΤΕΗ του Αιγείου και 27.000 οικογένειες, 27.000 παιδιά θα βγουν στον δρόμο. Θα πρέπει να αλλάξουν πόλη, να βρουν άλλο σπίτι για να μείνουν και οι οικογένειες θα πρέπει να πληρώσουν το κόστος. Βλέπουμε ότι χτυπάνε ακόμα και την υγεία μέσα από την απαξίωση των νοσοκομείων. Παιδεία, υγεία αποτελούν το στόχαστρο της νέας τάξης πραγμάτων. Και βεβαίως η προσωπική ελευθερία. Για 5.000 ευρώ λέει της εφορίας θα συλλαμβάνονται οι Έλληνες. Πόσους θα μας συλλάβετε? Μας συλλάβετε όλους? Ελάτε να μας συλλάβετε. Γιατί θα έρθουμε εμείς να συλλάβουμε εσάς πολύ σύντομα. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες είμαστε ένα κίνημα λοιπόν που περιέχει τους Έλληνες και τις Ελληνίδες από το μεγάλο δημοκρατικό και πατριωτικό τόξο. Δεν είμαστε μια φωνή διαμαρτυρίας. Δεν είμαστε ένα κίνημα το οποίο ξέρει μόνο να λέει όχι στους δανειστές, να χτυπάει τη Μέρκελ ή να χτυπάει τους τραπεζίτες. Είμαστε ένα κίνημα που κάνουμε προτάσεις συγκεκριμένες. Προτάσεις που αποδεικνύουν ότι δεν υπάρχει πολιτική βούληση να βγούμε από το μνημόνιο. Γιατί κάποιοι φαίνεται είναι στις λίστες του Χριστοφοράκου και εκβιάζονται από τη Μέρκελ και την πολιτική της Γερμανίας προκειμένου να εκτελούν τις θέσεις παράδοσης της χώρας. Κάποιοι τα πάψαμε στο παρελθόν και τους έχουν γραμμένους στα κατάστασά τους με αποτέλεσμα να τους εκβιάζουν και να επιτελούν την πολιτική της χώρας. Το μήνυμα που τους στέλνουμε από εδώ, από την Αχαΐα, είναι μαζέψτε τα τώρα και φύγετε. Αλλά δεν θα φύγετε χωρίς να πληρώσετε. Έχουμε βγάλει το λογαριασμό. Και ο λογαριασμός είναι και ποινικός, αλλά είναι και αστικός. Θα δημιουργούν οι περιουσίες, όχι το νομίζουν οι περιουσίες, αλλά οι περιουσίες εχθές το μεσημέρι, περνώντας από την Ηλία, μου είπε ο Δήμαρχος της Αρχαίας Ολυμπίας ότι από τα 108 εκατομμύρια, 100 εκατομμύρια που είχαν μαζευτεί στο Ταμείο για τους Πυρόπληκτους, δεν μπήκε ούτε 1 ευρώ για να δοθεί σε αποζημιώσεις των κατοίκων της Ηλίας. Αντίθετα, δώσαν 21 εκατομμύρια για την περίφημη, μάλλον όχι για την περίφημη, στους εργολάβους της περίφημης Ολυμπιακής Οδού. Εδώ, εάν κανείς δει σαν τρίτος την κατάσταση που έχει επικρατήσει στους δύο νομούς, στους τρεις νομούς μάλλον, αρχίζοντας από την Κορινθία και προχωρώντας προς την Αχαΐα αλλά και την Ηλία,
οι δρόμοι είναι σε τριτοκοσμική κατάσταση. Σκοτώνονται, από ό,τι μου έλεγε η τροχέα, αρκετοί κάθε χρόνο. Μία μισή Κομμόπολη φεύγει κάθε χρόνο λόγω του οδικού δικτύου. Και όμως τα λεφτά είχαν μπει. Τα χρήματα αυτά τα έκλεψαν κάποιοι και τα βάλαν στις ειδικές μαύρες σακούλες της μεταπολίτευσης. Αυτές τις μαύρες σακούλες εμείς και θα τις βγούμε και θα τις επιστρέψουν πίσω και θα απαλλάξουμε τη χώρα από αυτές. Κάναμε προτάσεις οι οποίες περιλαμβάνουν στην εθνική μας αντιπρόταση. Μια από αυτές είναι, παραδείγματος χάρη, η ρύθμιση όλων των χρεών των μικρομεσαίων επιχειρήσεων σε 100, 200 ή 300 δόσεις σε έναν ειδικό λογαριασμό για να πάρουν, να βγουν από την υπηρεσία, να πάρουν τη φορολογική και την ασφαλιστική ενημερότητα, να φύγουν τα αλλού και από τις επιχειρήσεις, να ξαναπροσλάβουν προσωπικό και να αρχίσουν να δουλεύουν. Αυτό δεν στοιχίζει ούτε ένα ευρώ στον ελληνικό λαό. Προτείναμε την τιμή του πετρελαίου θέρμανσης και του πετρελαίου κίνησης στο 1 ευρώ, ώστε να μπορέσει να έχει περισσότερα έσοδα το κράτος, αλλά παράλληλα να λειτουργήσει ο τουρισμός, να δουλέψουν οι μεταφορές, να μπορέσουν να θερμαίνονται στη Βόρεια Ελλάδα, στις ορεινές περιοχές, εκείνοι οι οποίοι βάλανε μαγκάλια μες στα σπίτια, με αποτέλεσμα οι οικογένειες σήμερα να κλαίνουν τα παιδιά που φύγανε. Κάναμε προτάσεις συγκεκριμένες για το κούρεμα των στεγαστικών και των καταναλωτικών δανείων όλων των πολιτών. Δείξαμε πως θα έρθει η ανάπτυξη στον τόπο. Δείξαμε ότι υπάρχει άλλη μέρα, υπάρχει ελπίδα. Και σε αυτό το σημείο θέλω να ευχαριστώ ιδιαίτερα όλο το επιτελείο της κοινοβουλευτικής ομάδας των ανεξάρτητων Ελλήνων για τη σκληρή δουλειά που έχουμε κάνει μέχρι σήμερα. Να ευχαριστήσω τις πολιτικές κοινοβουλευτικές επιτροπές και να ζητήσω από εσάς, εδώ στο προσυνέδριο, να πάρετε εσείς το βήμα, να μην ακούσετε εμάς να μονολογούμε και να προτείνετε λύσεις. Γιατί το συνέδριο των ανεξάρτητων Ελλήνων έχει ακριβώς αυτό το σκοπό. Να ακούσει τους πολίτες, να συνδιαμορφώσουμε την πολιτική μας. Να αποφασίσουμε μαζί τα πάντα. Και όταν λέω τα πάντα, εννοώ ακόμα και τις συνεργασίες τις οποίες θα κάνουμε για να δημιουργήσουμε ένα μεγάλο πατριωτικό κίνημα που θα μας δώσει την κυβέρνηση την επόμενη μέρα των εκλογών. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες πλέον πρέπει να δημιουργήσουμε εκείνες συνθήκες όπου όλοι μαζί θα αντιμετωπίσουμε την πολιτική αυτή που οδηγεί στον εθνικό διχασμό. Η μία τάξη πραγμάτων και οι σημερινοί κυβερνώντες προσπάθησαν να χρησιμοποιήσουν το μεγάλο όπλο κατά του ελληνισμού, που είναι ο διχασμός. Δημιούργησαν ένα νεοναζιστικό κόμμα, νομιμοποιώντας τους νεοναζιστές, κάνοντας υπουργούς 2 καθοδηγητές από αυτούς την κυβέρνηση Παπαδήμου, για να κάνουν τον κακό, ο οποίος θα είναι το αντίπαλο δέος απέναντι στο λογικό εντός εισαγωγικών μνημόνιο. Και εκεί τους χαλάσαμε τη σούπα εμείς. Εκεί γεννήθηκαν οι ανεξάρτητοι Έλληνες, όπου είναι η δημοκρατική δύναμη εκείνη που έδωσε ότι υπάρχει πάλι θέμα. Ελάτε λοιπόν εδώ, πάρτε το βήμα. Όλες οι φωνές θα ακουστούν, και εκείνες που θέλουν να υπάρχει διεύρυνση και εκείνες που δεν θέλουν να υπάρχει διεύρυνση. Αλλά όλες οι αποφάσεις που θα πάρθουν θα είναι αποφάσεις δημοκρατικές, αποφάσεις μέσα από το συνέδριο, αποφάσεις τις οποίες όλοι θα σεβαστούμε και θα προχωρήσουμε στο αύριο. Τελειώνω λέγοντάς σας ότι οι μέρες που έρχονται, οι μέρες μέχρι την απαλλαγή της χώρας, είναι μέρες που θα πρέπει όλοι να εργαστούμε σκληρά μαζί με τους συμπολίτες μας. Δεν πρόκειται να ξεκινήσει η επανάσταση του ελληνικού λαού εάν ο καθένας από εμάς, η κάθε μία από εσάς, δεν βγει έξω να πιάσει τον χώρο δουλειάς, στη γειτονιά, στο σχολείο, στο ΤΕΗ, στην πλατεία, στην καφετέρια, τις Ελληνίδες και τους Έλληνες που έχουν φοβηθεί από αυτή την τακτική της σημερινής κυβέρνησης, από το δόγμα του σοκ, από αυτούς που φοβήθηκαν όταν τους είπε ο Σαμαράς προεκλογικά ότι δεν θα υπάρχουν μισθοί και συντάξεις στον Ιούνιο να δεν τους ψηφίσουν, από εκείνους που τρόμαξαν όταν τους είπε ο Βενιζέλος ότι θα πτωχεύσει η χώρα και δεν θα έχουμε να φάμε. Πρέπει να βγούμε και να δώσουμε την ελπίδα στον ελληνικό λαό και να καταλάβει ο ελληνικός λαός
ότι μπορούμε να κάνουμε αυτό που έκαναν στο Γοργοπόταμο οι πρόγονοί μας, που ενώθηκε ο Εδές με τον Ελλάς και τίναξαν στον αέρα το διαθέτει των Γερμανών. Μπορούμε